Καλημέρα φίλοι μου, σήμερα 19 Φεβρουαρίου έχουμε έρθει στο κτήμα που σας είπα που ήταν παρατημένο. Κοιτάξτε εδώ, ορθίτες. Έχουμε κόψει τα άγρια. Τα άγρια πηγαίνανε πάνω, είχαν φτάσει στα 3-4 μέτρα. Φέτος λέμε να μην πειράξουμε από πάνω, να μην κλαδέψουμε τίποτα και στρεσάρουμε τα δέντρα. Παρ' όλα αυτά κάποια δέντρα κοιτάξτε πως είναι. Τι κλάδεμα τώρα κάνουμε σε αυτά. Όλα πάνω πάνε. Επίσης παρατηρώ σε πολλά δέντρα, λόγω του ότι δεν αεριζόταν καλά το κτήμα, υπήρχε πυκνή βλάση από τα άγρια, έχουν πρασινίσει όλοι οι κορμοί. Κοιτάξτε, τι μπορείτε να δείτε. Θα δούμε κι αλλού. Ορίστε, να δούμε. Σας δείξω κι εδώ. Κοιτάξτε. Επίσης λάθη που κάνανε οι παλιοί εδώ. Έχουν κόψει και έτσι έχουν νεκρώσει όλο αυτό το μπράτσο. Θα σαπίσει σιγά σιγά. Ήδη έχει αρχίσει και σαπίζει. Και εδώ τα ίδια, χωρίς να έχουν με κάποια πάστα επικαλύψει την τομή. Λοιπόν, γράφτε μου στα σχόλια πώς μπορούμε να το διαχειριστούμε. Θα τους ρίξω και αμμονία. Έχω ρίξει λιπάσματα από τον Ιανουάριο. Λίγο αμμονία πιστεύω θα τους κάνει καλό. Κοιτάξτε εδώ. Στην ίδια κατάσταση είναι περίπου όλα τα δέντρα. Εδώ ξερά. Κλάδεμα. Πρέπει να τα κόψουμε αυτά τα ξερά. Γράφτε μου αν μπορούμε να τα επαναφέρουμε. Τι μπορούμε να κάνουμε. Κοιτάξτε πως και εδώ. Εδώ ήταν γεμάτο άγρια. Τα άγρια φτάνανε πάνω από την ελιά. Κοιτάξτε εδώ το ίδιο. Εδώ ρογμές στο δέντρο έχει αρχίσει και σαπίζει. Κοιτάξτε. Και αρχίσει και σαπίζει μέσα εκεί. Δεν ξέρω τώρα τι μπορούμε. Φαίνονται. Κοιτάξτε εδώ που σας λέω. Οι παλιοί κλαδεύαν τα δέντρα. Και τα δέντρα κοιτάξτε εδώ πως είναι. Αυτό είναι καμένο τώρα από τον ήλιο προφανώς. Εδώ πρασινάδες στους κορμούς. Αυτό ένα δεντράκι έτσι κάπως μαζεμένο, ωραίο. Εδώ έχουμε κόψει διάφορα, τα έχουμε κρατήσει για να τα κάψουμε. Τα συγκεντρώνουμε. Κοιτάξτε εδώ, άγρια όλα. Έχουν κοπεί από κάτω από τους κορμούς. Όλα τα δέντρα, μια τέτοια κατάσταση είναι. Πάμε να σας δείξω λίγο και από τις άλλες ελιές πιο δίπλα. Εδώ πέρα. Κοιτάξτε εδώ.
Σε μια καλύτερη κατάσταση είναι οι άλλες ελιές εδώ πιο πάνω, εδώ πέρα. Είναι σε καλύτερη κατάσταση λόγω του ότι τις πιάνει ο ήλιος, έχουν καλύτερο αερισμό κιόλας. Κάποιες κορονέικες που έχουμε φυτέψει εδώ πέρα, αλλά κάποια ζώα λίγο μπαίνουν και τα έχουν φάει. Κοιτάξτε εδώ πώς έχουν μεγαλώσει. Θα τις περιποιηθούμε για αυτές. Κόψουμε λίγο κάποια άγρια από κάτω. Θα μπορέσουμε λίγο να συμμαζέψουμε όλη αυτή την κατάσταση. Γράφτε μου στα σχόλια τι προτείνετε να κάνουμε. Κοιτάξτε λίγο από εδώ πώς είναι. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι να ανταλλάζουμε απόψεις και να μου λέτε τι πιστεύετε ότι πρέπει να κάνουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα.